Την Ιερά Αρτοκλασία, τότε λέμε πλούσιοι επτόχευσαν και επείνασαν. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται μέσα τους ότι έχουν πλούτο, ενώ και σωματικό αλλά και υλικό πλούτο, και αισθάνονται ότι έχουν και πνευματικό πλούτο, και φτωχαίνουν και πεινάνε. Οι δε εξητούντας τον Κύριον, αυτοί οι οποίοι ζητούν τον Κύριο, ούκ ελαττωθήσονται, δεν θα ελαττωθούν από κανένα αγαθό. Κατά τη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων αυτό εφαρμόζεται κυρίως στην Υπεραγία Θεοτόκου. Διότι πέρασαν πλούσιοι άνθρωποι, σοφοί, μορφωμένοι, πέρασαν διαμέσου των αιώνων και επτόχευσαν και επείνασαν. Αλλά η Υπεραγία Θεοτόκος, μια άσημη κόρη της Ναζαρέτ, η οποία είχε μεγάλη χάρη και ευλογία, είναι εκείνη που τιμάται στους αιώνες των αιώνων. Και όσοι θέλουν τη δόξα, όχι των ανθρώπων, αλλά τη δόξα του Θεού και την πραγματική δόξα, την υπαρξιακή, εκείνοι πρέπει να ζουν μέσα στην Εκκλησία και να έχουν εσωτερική ζωή. Αυτό ακριβώς σημαίνει η εορτή των Αγίων και συγκεκριμένα η εορτή της Υπεραγίας Θεοτόκου. Δοξάσαμε σήμερα τον Θεό, τιμήσαμε την Υπεραγία Θεοτόκου, όχι μόνο σήμερα, αλλά όλη αυτή την περίοδο, από 1η Αυγούστου, κάθε μέρα τελούσαμε, εκτός από Σάββατο, τελούσαμε την παράκλησή της και είχαμε τη δυνατότητα να δούμε το μεγαλείο και τη δόξα της. Και ιδιαιτέρως εδώ θέλω να πω, η Παναγία η Αμπελακιώτισσα, διότι εδώ λίγα χρόνια, 5 χρόνια νομίζω μετά από την πτώση Κωνσταντινούπολεως, ήρθε εδώ από τα αμπελάκια της Θεσσαλίας με τρόπο θαυματουργικό. Ήρθε η εικόνα αυτή την οποία έχουμε μέσα στην Εκκλησία, στον Ιερό Ναό, και την προσκυνούμε. Και εδώ δεν υπήρχε φυσικά τότε μοναστήρι. Ήταν μια δύσβατη περιοχή, αλλά ήταν η Δρύς που είναι ακριβώς πίσω από το μοναστήρι, πίσω μάλλον από τον Ιερό Ναό, και εκεί ήταν η εικόνα. Κάποιος βοσκός απέναντι έβλεπε κάθε βράδυ φως. Τι είναι αυτό το φως? Και ήρθε εδώ και βρήκε ότι ήταν η εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου. Και ο τότε Μητροπολίτης Επίσκοπος της περιοχής αυτής λειτουργούσε σήμερα στην Αράχοβα, γιατί εκεί στην Αράχοβα έχει ναό κοιμήσεως της Υπεραγίας Θεοτόκου. Τον ειδοποιούν τον Επίσκοπο και του λένε: έγινε αυτό το γεγονός. Βλέπαμε ένα φως και πήγαμε και στη θέση του φωτός βρήκαμε την εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου. Και τότε ξεκίνησε ο Επίσκοπος μαζί με όλο το λαό και ήρθαν εδώ, διεπίστωσαν το γεγονός και σιγά σιγά καθιέρωσαν εδώ να υπάρχει ιερά μονή. Και αυτό το μοναστήρι ήταν κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, όλη την περίοδο που ήμασταν κάτω από τη δουλεία, ήταν φάρος και παρηγοριά όλων των ανθρώπων. Υπήρχαν μοναχοί, ηγούμενοι, πέρασαν από εδώ. Εγώ το βρήκα χωρίς ηγούμενο και χωρίς ένας μοναχός ήταν, και εκείνος δεν μπορούσε να ανταποκριθεί στα έργα. Και δόξα τω Θεώ, αμέσως μετά που ήρθα πριν 30 χρόνια, τα πρώτα χρόνια ήρθε από την Πολύκαρπος, ήρθε από την Αθήνα, γνωστός μου από την Αθήνα, όταν υπηρετούσα εκεί ως ιεροκήρυξ της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Εκείνος ερχόταν εκεί, κατηχητής ήταν και ερχόταν στα μαθήματα. Και όταν εξελέγην και ενθρονίστηκα, ήρθε και μου είπε, υπηρετούσε στο Υπουργείο Οικονομικών, υπάλληλος του Υπουργείου Οικονομικών. Και ήρθε και μου είπε: σεβασμιότατε, αν λέω κάτι που δεν είναι αληθές να μου διορθώσετε. Μου λέει: σεβασμιότατε, θέλω να έρθω κοντά σας, θέλω να έρθω να με χειροτονήσετε εσείς. Και του λέω: τι επιλογές? Έχω 2-3 επιλογές. Η μία επιλογή είναι η Αμπελακιώτισσα, έρημος ο τόπος. Δεν έχει κανέναν ούτε ηγούμενο, μόνο ο πατήρ Ραφαήλ ήταν και εκείνος δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Λοιπόν, και υπάρχει και άλλη πιθανότητα και άλλη δυνατότητα στην πόλη κάτω της Ναυπάκτου να σε τοποθετήσω εκεί ιερέα ή ιεροκήρυκα. Και εκείνος μου είπε: σεβασμιότατε, την πρώτη επιλογή. Θα πάω στην Αμπελακιώτισσα. Του λέω: παιδί μου, πού θα πας εκεί πάνω? Ερημιά είναι. Πού θα πάει εδώ μόνος του? Ήταν μόνος του ο πατήρ Ραφαήλ, ο οποίος είχε πάθει και ζημιά κιόλας επειδή ήταν μόνος του. Εν πάση περιπτώσει και φοβήτο και έχει και μια καραμπίνα. Και όταν έβλεπε, δεν υπήρχε εδώ, δεν υπήρχε αυτά που βλέπετε εδώ, δεν ήτανε. Ήταν όλα ανοιχτά. Λοιπόν, και αυτό ήταν μισό τελειωμένο, εκεί δεν υπήρχε το κτίσμα.
Το ηγουμενείο άχρηστο, δεν λειτουργούσε. Και πού θα πας, παιδί μου? Εκεί θα πάω με τη βοήθεια του Θεού. Και ήρθε εδώ, τον εγκατέστησα, τον έκανα μοναχό, τον χειροτώνησα, τον έκανα ηγούμενο και σιγά σιγά άρχισαν να έρχονται οι μοναχοί. Και τώρα ενώ έχουν ερημωθεί όλα τα χωριά, έχουν ερημώσει όλα τα χωριά, δόξα τω Θεώ, το μοναστήρι πάει καλά. Η Παναγία το προστατεύει. Και φτιάξαμε όλα αυτά τα έργα, ολοκληρώθηκε το μοναστήρι σχεδόν. Τώρα κάτι άλλο θέλουμε να κάνουμε, μια μόνωση εδώ στο ηγουμενείο. Οπότε έγιναν τόσα πολλά εκατομμύρια δραχμάς, χιλιάδες δραχμές στην αρχή, εκατομμύρια ευρώ έπεσαν προκειμένου να γίνει αυτό το ωραίο μοναστήρι της Αμπελακιώτισσας. Και παραμένουν εδώ τώρα μαζί με τον ηγούμενο άλλοι 3 μοναχοί, 4 άνθρωποι. Προσεύχονται από το πρωί μέχρι το βράδυ και είναι εγγεγραμμένοι. Και άλλοι μοναχοί, κάπου 12 μοναχοί. Και από εδώ ήταν μοναχός εδώ της σειράς Μονής Αμπελακιώτισσης και εξελέγει Μητροπολίτης Καστορίας, ο Καλίνικος. Άρα το μοναστήρι αυτό ανέδειξε και έναν επίσκοπο και Μητροπολίτη της σειράς μας, της Εκκλησίας της Ελλάδος. Ήταν μόνος του ο πατήρ Πολύκαρπος στην αρχή, πολλά χρόνια, και περνούσε δύσκολα. Έφτασε στο σημείο σαν να πει δηλαδή ότι ξέρω εγώ δεν μπορώ να αντέξω άλλο. Λέω κάνε λίγη υπομονή, και έκανε λίγη υπομονή. Είναι πολύ δύσκολο να μένει κανείς μόνος του στην ερημιά, αλλά ο Θεός τον ευλόγησε. Και τους μοναχούς ήδη πριν από 1 μήνα ήρθαμε και τους κάναμε μεγαλόσχημους μοναχούς. Άρα η μονή αυτή έχει ανθρώπους οι οποίοι προσεύχονται στο Θεό και πρέπει να την αγαπάτε. Να αγαπάτε αυτή την Ιερά Μονή και να έρχεστε συχνά. Και όχι μόνο την αγαπάτε με τα λόγια και εν της πράγμαση. Και το λέω αυτό γιατί δυστυχώς κάθε χρόνο συντάσσουν πλασματικό απολογισμό. Φέτος λιγάκι πήγαν να εξισορροπήσουν. Όχι πλασματικό, ελληματικό. Λάθος. Ελληματικό. Τα έξοδα είναι περισσότερα από τα έσοδα. Είναι ένα μοναστήρι που έχει ανάγκες. Έχει κρύο, πρέπει να βάζει πετρέλαιο. Πρέπει να ζουν οι άνθρωποι εδώ. Και το λέω αυτό γιατί είναι ένα φτωχό μοναστήρι. Τώρα φέτος λιγάκι λίγο το πλησιάζουν, αλλά μέχρι τώρα 2, 3, 4 χρόνια ήταν ελληματικός ο προϋπολογισμός και ο απολογισμός. Και μην νομίζετε πολλά χρήματα. Πόσο είναι? Συνέπεσε και η εκλοπή του Λιψάνου. Πέρα από αυτό. Αλλά πόσο είναι ο απολογισμός σας? Δεν θυμάμαι τώρα. Κάπου 7-8 χιλιάδες ευρώ. Αυτός είναι ο απολογισμός και πρέπει να ζήσουν 4 άνθρωποι εδώ και να φιλοξενήσουν όταν χρειαστεί. Χρόνια πολλά, πατήρ Πολύκαρπε, να είστε καλά. Η Παναγία να πρεσβεύει για σας και να σας βοηθάει και σας βοηθάει. Ο Χριστός να σας προστατεύει και ο Άγιος Πολύκαρπος και σε όλους σας χρόνια πολλά. Να ευχαριστήσω τον βουλευτή, τον κύριο Παπαθανάση, τον πρώην βουλευτή, τον κύριο Κωνσταντόπουλο, να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, τον κύριο Παΐσιο, να ευχαριστήσω τον υπεύθυνο της αντιπολίτευσης, πώς το λέμε, αντιπολιτεύσης του Δήμου, τον κύριο Κωνσταντόπουλο, τον πολιτευτή, τον κύριο Φεύγα, όλους εσάς, τους ψάλτες που μας έψαλαν πάρα πολύ καλά σήμερα και όλους εσάς που ανεβήκατε και ξέρω τι σημαίνει να ανεβεί κανείς στο μοναστήρι. Εγώ όταν ήρθα τώρα το πρωί, έφυγα 6 ώρα περίπου από την Άπακτο, είχα ζαλιστεί και κάθισα λιγάκι 5-10 λεπτά για να ξεζαλιστώ. Και για φανταστείτε μετά, ζαλισμένος, να μπω μέσα, να κάνω, και λέω πώς άντεξα, να κάνω να χωροστατήσω στον όρθρο, τη Θεία Λειτουργία, να ομιλήσω. Ήμουνα λίγο ζαλισμένος από το δρόμο, αλλά αξίζει, γιατί η Παναγία προστατεύει και θα μας βοηθήσει. Όταν οι άνθρωποι μας απογοητεύουν, η Παναγία είναι εκείνη η οποία πρεσβεύει για μας και μας ενθαρρύνει. Χρόνια πολλά σε όλους σας και ευλογημένα. Σεβασμιότατε. Θέλει να μιλήσει.